Καλώς ήρθατε σε άλλο ένα ταξίδι εδώ στο κανάλι του KD Explorer. Εγώ είμαι ο Δημήτρης, η Ελευθερία και μέσα η Μπέμπο που κοιμάται και θα σε ταξιδέψουμε σε ένα ακόμα νησί στις Κυκλάδες, την Μήλο. Το νησί της Αφροδίτης. Αυτό είναι το σαρακίνικο στη Μήλο. Βασικά σκηνικό ταινίας. Τι χειρότερο είναι αυτό, τι χειρότερο είναι αυτό. Τι είναι η αλήθεια? Instagram vs reality. Στη βίλα εδώ στη Μήλο. Ένα από τα πιο όμορφα ηλιοβασιλέματα που έχω δει ήταν από εκεί. Και ναι, το ηλιοβασίλεμα στη Μήλο θεωρώ είναι πιο ωραίο από τη Σαντορίνη. Έχει έναν ηλεκτρισμό αυτό το νησί. Τελικά χωρίζει όποιος έρχεται στη Μήλο. Πώς το πούμε τώρα? Θα πέρασε ένας μήνας και θα το δούμε. Ποια ήταν η πρώτη σου εικόνα πριν έρθεις στη Μήλο? Σαρακίνικο. Πρώτο αξιοθέατο, νούμερο ένα πράγμα που έρχεσαι στη Μήλο είναι το σαρακίνικο. Ναι. Ξυπνήσαμε νωρίς το πρωί, γιατί όλοι λένε ότι στο σαρακίνικο πρέπει να πας το πρωί να δεις την Ανατολή. Ήταν αυτό το φως, το ωραίο, το ζεστό, το πρωινό, η χρυσή πρωινή ώρα, σαν τις δύσεις πριν πέσει το φως και έλωζε τα βράχια αυτό το κίτρινο φως. Και άμα είσαι φωτογράφος, σου αρέσει η φωτογραφία ή σου αρέσουν τα ιδιαίτερα πράγματα, ναι, νομίζω ότι βρίσκεσαι κάπου αλλού. Ναι. Αυτό είναι το σαρακίνικο στη Μήλο. Το πιο εξωγήινο μέρος της Ελλάδας βρίσκεται εδώ στις Κυκλάδες, στη Μήλο. Χιλιάδες κόσμος από όλο τον πλανήτη έχει σαν όνειρο να ταξιδέψει μια φορά στη ζωή του και να βρεθεί εδώ. Να ανέβει εδώ πάνω, σε αυτά τα χιλιάδων ετών ηφαιστογενή πετρώματα και να κάνει τη βουτιά του σε αυτά τα πεντακάθαρα κρυστάλλινα τυρκουάζ νερά. Ένα πραγματικά μοναδικό τοπίο της Ελλάδας. Έχω ταξιδέψει πάρα πολύ και είναι η πρώτη φορά που τα μάτια μου αντικρίζουν τέτοια διαφορετική, ξεχωριστή ομορφιά. Είναι σαν ένα γλυπτό. Εδώ η φύση έχει λειτουργήσει σαν τον καλύτερο γλύπτη. Κοιτάξτε πόσα έργα τέχνης έχει δημιουργήσει τριγύρω. Κοίταξε το ανάγλυφο των βράχων. Είναι λες και με τα χρόνια η θάλασσα και ο αέρας έτριβαν τον τραχή βράχο και κατάφεραν να τον κάνουν τόσο λίο. Η καλύτερη ώρα για να έρθεις εδώ είναι νωρίς το πρωί, από τις 8 μέχρι τις 9.30-10. Μετά έχει πάρα πολύ ήλιο, γίνεται και η αντανάκλαση του φωτός από τα βράχια πάνω σου, οπότε διπλασιάζεται η αίσθηση της ζέστης. Οπότε ναι, σου προτείνω να έρθεις νωρίς το πρωί, γιατί έχει τέλειο φως. Από εκεί είναι η Ανατολή, οπότε ο ήλιος αρχίζει, ανεβαίνει και λούζει αυτή την πλευρά που βρίσκεται το σαρακίνικο και είναι, οι εικόνες που θα δεις είναι εξωπραγματικές. Πάθαμε σοκ, wow. Έβλεπες, ήταν λες και κάποιος περπατάει στη σελήνη, έβλεπες ανθρώπους να περπατάνε πάνω στο βράχο. Ναι. Έβλεπες ανθρώπους να βουτάνε από τα βράχια. Έβλεπες άλλους να ράζουν με το βιβλίο τους. Εντάξει, εγώ στις φωτογραφίες νόμιζα ότι είναι πιο μικρό σαν μέρος. Να κάτι που με εντυπωσίασε. Ενώ είναι full μεγάλο, δηλαδή έχει πάρα πολλά σημεία να κάτσεις, να ράξεις, να διαβάσεις το βιβλίο σου, να κάνεις βουτιά. Αν θες να ξεκινήσεις ένα ταξίδι στις Κυκλάδες, εμπιστεύσουμε πραγματικά και ξεκίνα από τη Μήλο και έλα εδώ. Μοναδικό. Και δεν είναι το μόνο μοναδικό τοπίο σε ολόκληρο το νησί, υπάρχουν κι άλλα τα οποία θα δούμε στη συνέχεια σε αυτό το οικογενειακό vlog από τη Μήλο. Η Ελευθερία και η Μικρή έχουν μείνει εδώ από κάτω στη σκιά, έτσι, οπότε νωρίς το πρωί, αν και εσύ έχεις παιδάκι, μπορείς να έρθεις νωρίς το πρωί, έχεις σκιές. Το μοναδικό σε αυτό το μέρος είναι και από ψηλά φαίνεται εξωγήινο, αλλά και αν βουτήξεις είναι εκπληκτικό, γιατί έχει πάρα πολλές σπηλιές, καμάρες, πραγματικά η κάθε πλευρά, η κάθε γωνιά είναι και μοναδική. Πάω να αφήσω την κάμερα και να κάνω κι εγώ τη βουτιά μου από το βράχο εδώ στο σαρακίνικο. Φύγαμε! Και μετά όταν είναι η ώρα να βουτήξω, κλαίει η Μικρή. Θα γυρίσουμε πίσω. Όπως έχουμε ξαναπεί, όταν ταξιδεύεις με παιδί,
δεν μπορεί να τα έχεις όπως τα θες. Οπότε δεν κατάφερα να κάνω βουτιά που ήθελα. Γιατί η μικρούλα είχε λίγο γκρίνια, η ώρα είναι 9.30 το πρωί, ο γιατρός μας έχει μέχρι τις 11. Αλλά εντάξει, εμείς φοβόμαστε. Οπότε επιστρέφουμε για να πάμε κάπου που θα έχει σκιά. Όπως οι γενικές γραμμές, παιδιά, αυτό είναι η Μήλος. Η Μήλος δηλαδή έχει και ωραίες παραλίες με άμμο και χρυσή άμμο, αλλά στη Μήλο πρέπει να ζήσεις τη βουτιά από το βράχο στο Κλέφτικο, τη βουτιά από το βράχο εδώ στο Σαρακίνικο. Αυτό είναι που πρέπει να ζήσεις. Οπότε θα επιστρέψουμε την Ελευθερία και αύριο το πρωί νωρίς για να καταφέρω να κάνω αυτή τη βουτιά που θέλω από το βράχο. Όχι, δεν κάναμε βουτιά, παιδιά, από το Σαρακίνικο, αλλά όλο αυτό που εξέλαβα είναι σούπερ. Έχει δύο σημεία. Ένα είναι να πέσει από τα βράχια, να κάνει βουτιά, έτσι, είτε από ψηλά, άμα είσαι έτσι θαραλέος, είτε πιο χαμηλά. Και υπάρχει παραλία, μια μικρή με άμμο, που μπορείς να πας εκεί με ασφάλεια και να μπεις μέσα, να κολυμπήσεις και να εξερευνήσεις όλη την περιοχή τριγύρω. Λοιπόν, εφόσον είμαστε από αυτή την πλευρά του νησιού, θα συνεχίσουμε πάλι στα Μανδράκια που είναι κοντά. Έχει ελάχιστη σκιά. Ναι. Και το νιώθεις τα μυρίγια για τα καλά, ρε παιδί μου. Οπότε και γι' αυτό και για να μην έχει τόσο κόσμο. Δηλαδή, ιδανικά 7 το πρωί. Άμα ακούγεται σκληρό 8. Ναι. Τι ώρα είναι τώρα που φεύγουμε εμείς? 10 παρατέταρτο. 10 παρατέταρτο και να δεις πόσο κόσμο έχει. Πάρα πολύ κόσμο, ναι. Γίνεται ένας χαμός. Ωραίο καπέλο αυτό, Ελευθερία. Αφού ξέρεις τώρα τι θα λες. Ιδιαίτερο. Σάθινο με ύφασμα. Πού το βρίσκουμε αυτό το καπέλο? Γυρετζάκιελευθερία.gr. Στα accessorize. Hats, σωστά, hats. Δεν τα ξέρω, συγγνώμη. Γενικά πρέπει να μας πούμε ένα μπράβο. Πες το. Πρέπει να μας πούμε ένα μπράβο μας. Μπράβο μας λοιπόν, γιατί δεν έχουμε στερηθεί τίποτα σε κάθε ταξίδι. Τη μικρή πραγματικά την έχουμε συνέχεια μαζί. Αξίζει να έρθεις με το μωρό σου, απλά θα πρέπει να είσαι διατεθειμένος, όπως και σε κάθε ταξίδι, να αλλάξεις λίγο τη ρουτίνα σου. Ναι, εντάξει, εμείς δεν πηγαίναμε τώρα για μπάνιο τόσο πρωί. Αυτό. Ναι. Που είναι και πιο ωραίο βέβαια. Πας νωρίς για μπάνιο, το μεσημέρι από τις 12 μέχρι τις 5, αν είσαι με το μωρό θα πρέπει να εξασφαλίσεις ότι είναι σε δροσιά και είναι σε σκιά και όχι όταν τη χτυπάει ο ήλιος. Το περισσότερο βάρος είναι στην Ελευθερία φυσικά. Την έχει πάνω της, οπότε μπράβο κύριε Ελευθερία. Θα έχετε πάει εξαιρετικά για το 4ο ταξίδι της μικρής. Γιατί δεν νομίζω ότι είναι 5ο. Πάπικο, Καστός, Σκόπελο, Ήο, 5ο. 5ο ταξίδι. Μπράβο. Η Μήλος για άλλο ένα πράγμα το οποίο είναι γνωστή, πολύ φωτογραφημένη, είναι τα σύρματα. Ένας από τους λόγους για να έρθει κάποιος στη Μήλο είναι αυτός. Αυτά είναι τα σύρματα. Είναι τα υπόσκαφα αποθήκες καϊκιών ήτανε, τα οποία τα έβαζα μέσα για να τα προφυλάσσουν από το καιρό, τα οποία σήμερα έχουν μετατραπεί σε δωμάτια που φιλοξενούν κόσμο και έρχονται από όλο τον πλανήτη στη Μήλο για να μείνουν μέσα σε ένα τέτοιο δωμάτιο. Να ανοίγουν την πόρτα τους το πρωί και να βλέπουν αυτό. Πραγματικά μοναδική εμπειρία που τη ζει κάποιος μόνο εδώ στο νησί της Μήλου. Πάρα πολύ έτσι ωραίο γραφικό κολπάκι με φανταστικά νερά, τα βαρκάκια αραγμένα γύρω γύρω και από πίσω τα σύρματα. Πολύ ωραία εικόνα. Βασικά σκηνικό ταινίας. Αυτό. Λέω αυτό τώρα το έχουν φτιάξει για κάποια ταινία. Ναι, πολλοί κόσμος άραζε πίσω, καθότανε, έπαιρνε το καφεδάκι του και έβλεπε αυτό το πράγμα. Πολλοί κολυμπούσαν κιόλας, εννοείται. Φανταστικά τα νερά. Και εννοείται, εντάξει, είναι κάτι που δεν το βλέπεις άλλους στους Κυκλάδες αυτό. Ναι. Αυτό το πράγμα δεν το βλέπεις άλλους στους Κυκλάδες, σίγουρα. Κατά τα άλλα, ένα πάρα πολύ γραφικό μέρος με τις πολύχρωμες πόρτες και δημιουργεί έτσι ένα πάρα πολύ ωραίο vibe και μια έτσι ρομαντική ατμόσφαιρα και σου θυμίζει έτσι μια Ελλάδα από τα παλιά. Το αρνητικό είναι ότι πριν είναι κολπάκι έχει λίγη βρωμιά, πολύ λίγη βρωμιά όμως, γιατί κατά τα άλλα τα νερά είναι πεντακάθαρα. Τώρα σκέψου να ξυπνάς το πρωί, ελληνικό καφέ, κάτω από τραπεζάκια, έτσι, να το πίνεις και μετά παφ, να βουτάς και να κολυμπάς. Νομίζω όμως ότι είναι πανάκριβο να μείνεις σε ένα τέτοιο δωμάτιο. Άλλο ένα μέρος λοιπόν είναι ο Φυροπόταμος.
Έτσι, και αυτό πραγματικά μοναδικό, εκκλησάκι, σπίτια μέσα στη θάλασσα, Ναι. έτσι, σύρματα, τα οποία και έχουν γίνει δωμάτια και πίσω άλλη μια φανταστική παραλία με μαγαζιά κτλ. Εντυπωσιακή εικόνα για αυτή. Δεν κατέβηκαμε κάτω γιατί πραγματικά πάλι πετύχαμε πάρα πολύ κίνηση στις 12.30 ώρα το μεσημέρι. Είδα εγώ την παραλία από ψηλά και το μέρος και ήταν πραγματικά... Μένουμε σε ένα σπίτι, τον Αδάμαντα, στην πλευρά δίπλα από το λιμάνι, ωραίο ήσυχο μέρος. Ακριβώς από κάτω μας έχουμε και μια παραλία με αλμυρίκια κτλ. Βασικά έχουμε δύο, έχουμε και από αυτή την πλευρά και από την άλλη. Ναι, ισχύει. Και το εντυπωσιακό σε αυτό το σπίτι, τώρα δεν το προλάβαμε, είναι ότι τα καράβια έρχονται από εδώ μπροστά. Ναι. Τα βλέπεις δηλαδή, λες και θα έρθουν μέσα. Βασικά νομίζεις, λες τώρα είμαι σε κρουαζιερόπλαιο τύπου και περνάει ένα καράβι από δίπλα μου. Δηλαδή έχει πάρα πολύ ωραία θέα. Και βασικά είναι το έπασε, θα το ξαναπώ, είναι σε τέλειο σημείο. Είναι τέλειο σημείο στον Αδάμαντα. Είναι ένα μεγάλο σπίτι, το οποίο έχει 3 υπνοδωμάτια, 2 μπάνια πάνω κάτω, μεγάλη κουζίνα και σαλόνι. Μεγάλο σαλόνι. Ναι, και τέλεια τραπεζαρία εδώ έξω. Μεγάλη αυλή, μεγάλη τραπεζαρία. Και είναι ήσυχα. Δηλαδή τα μεσημέρια εδώ ήταν πολύ ωραία που ακούσατε τα τζιτζίρια. Γιατί την πρώτη μέρα γυρίσαμε σπίτι για να μαγειρέψουμε. Market Hall στη βίλα. Πήγαμε, ψωνίσαμε 2-3 πραγματάκια για να έχουμε τα μεσημέρια να τρώμε. Η μικρή γυρίζει για να κοιμηθεί, να θυλάσει, να ξεκουραστεί και η Ελευθερία και η Μπέμπα. Οπότε τα μεσημέρια θα τρώμε εδώ. Οπότε πήγαμε στο market, πήραμε 5 πραγματάκια για να μαγειρέψουμε. Καλά, μην φανταστείτε τώρα έτσι υπερβολικά πράγματα. Κάνουμε σκαράκι, τηγάνι, σαλατούλα, φρουτάκια. Απλά υγιεινά, καλοκαίρι είναι ούτως ή άλλως. Ελαιόλαδο. Μπράβο. Ντοματίνια. Πήραμε φέτες μοσχαρίσιες από κομμάτι ελιάς. Ψηλές φετούλες, έτσι, με λίγο λιπάκι. Τσακ, τσακ στο τηγάνι, σαλατούλα και φάγαμε. Γιατί όντως, παιδιά, το μοσχάρι είναι η πιο υγιεινή τροφή που μπορείς να φας 2026. Βασικά τα μυριχαστικά τα ζώα, δηλαδή κατσίκι, αρνί και μοσχάρι. Επίσης πήραμε 2 πεπόνια γιατί η Ελευθερία είδε ένα βίντεο στο TikTok. Καλά τα λέω, Ελευθερία. Που η Ελευθερία είναι το μικρό σαλόνι, εντάξει. Το οποίο το σκίζεις, το πεπόνι στη μέση, βγάζεις τα κουκούτσια και το βάζεις κατάψυξη και μετά βάζεις γάλα και το κάνεις παγωτό. Οπότε να δούμε αν θα πετύχει αυτό το viral παγωτό. Πέτρα το τηγάνι, ευτυχώς, με μια χαρά. Τσακ, τσακ, λίγο πάνω, λίγο κάτω, παιδιά, και αλατάκι. Αυτό έτσι θα κάνω εγώ. Να βάλω και ελιές. Μετά, έτσι, μαζί με σαλατούλα. Οκ, έτοιμο το πρώτο. Τι κάνετε, Ελευθερία, κοιμήθηκε? Θέλει τον μπαμπάς να κοιμηθεί, θέλει καπηλιό. Ήτανε όμορφο θαρό εκείνο το παλιό καιρό, το καπηλιό μου. Γυάλος καημός και τσιγουδιά, βάλμενα μέσα στην καρδιά με το όνειρό μου. Αυτό με το λιπάκι θα το φάω. Θα τα κόψω και φετούλες μετά, έτσι κλατς, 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 κλατς. Θρεπτικό, δυναμωτικό, γευστικό και πάνω απ' όλα γρήγορο. Ρε εσύ, Ελευθερία, εδώ έχει απορροφητήρα, δεν τον είχα βάλει. Θα μυρίσουμε όλη τη βίλα μοσχάρι. Το πρόγραμμα σήμερα έχει φαγητό και μετά από γευματάκι, σούρουπο, θα ανέβουμε στην Πλάκα. Στον παραδοσιακό οικισμό, πάνω το χωριό, που έχει πάρα πολύ ωραίο ηλιοβασίλεμα. Τι χειρόκιο είναι αυτό, τι χειρόκιο είναι αυτό. Γιατί δεν κοιμάσαι? Πολύ καλό. Θα βάλω και στα φυλάκι. Οι βασιλείς παλιά τρώγανε φρούτα με κρέας. Λουλούδι. Λοιπόν, άντε, καλή μας όρεξη. Άμα θες μπορείς να φας και το δικό μου σταφύλι. Εσύ θα κοιμηθείς? Ήτανε όμορφο θαρό εκείνο το παλιό καιρό, το καπηλιό μου.
Γυάλος καημός, σαν το γρηγρί είμαστε δεμένοι, εμείς οι δυο για πάντα ερωτευμένοι. Πόσο θα βαθμολογούσες αυτό στο πιάτο? Κοίτα, έχω πολλές προσδοκίες. Γιατί γενικά μαγειρεύεις πάρα πολύ καλά. Σήμερα. Μαγειρό αυτό δεν είναι μαγείρεμα, αυτό είναι ψήσιμο. Καλά, και το ψήσιμο τι? Θες τα κατάλληλα υλικά. Εδώ, οι άνθρωποι. Εδώ οι άνθρωποι έχουν ένα τηγάνι με πέτρα. Τώρα, όχι, άλλο σου λέω. Όχι, να σου πω κάτι. Το μάστορα τον κάνουν τα εργαλεία του. Έχω μάθει στο σπίτι το κάνω γιατί έχω πειραματιστεί, έχω ψήσει 100 φιλέτα και ξέρω τη θερμοκρασία. Εδώ πήγε λάθος αυτό που λες. Επίσης η κουζίνα είναι διαφορετική. Η έντασή της μπορεί να ήταν πολύ πιο δυνατή από όσο έπρεπε. Το αλάτι, θέλει λίγο αλάτι. Αλλά δεν έβαλα. Εγώ εδώ σε αυτό το πιάτο, πολύ καλά, θα βάζω ένα 4. Βάλε 4, εντάξει, να σου πω κάτι. Ο σκοπός αυτού του πιάτου πρέπει να μας γεμίσει την κυλίτσα για να μπορούμε μετά να εξερευνήσουμε πάλι. Πότε το βάλεις το πιάτο? 6 στα 10. 6 στα 10. Εμένα σε πιάτα που έχω φτιάξει πολύ πιο ωραία, τα έχεις βάλει 6. Λέω από μόνο το μοσχάρι και ο μόνο ένα του βάζω 5. Ωραία. Είσαι άδικος. Δεν είμαι άδικος. Δεν είναι στις γεύσεις μου. Εσύ άμα μου το ψινές δεν σου λέω ότι είναι λάθος. Ωραία, θα του βάλεις τη βάση. 6 σου είπα. Πάνω από τη βάση. Με έπαιρνε 6 στη σχολή ήμουν μάγκας. Εμείς παλεύουμε τόση ώρα να κάνουμε ένα πλάνο Instagramικό. Παλεύουμε τόση ώρα να κάνουμε ένα πλάνο εδώ ωραίο με την Ελευθερία στο τζακούζι. Και η μικρή έχει σπαράξει. Αυτό είναι. Instagram vs reality. Αυτή είναι η αλήθεια. Instagram vs reality. Στη βίλα εδώ στη Μήνη. Γενικά όταν πάω σε ένα μέρος, το παθαίνω την πρώτη μέρα, παθαίνω ένα πανικό ότι δεν θα προλάβω να δω τίποτα, δεν ξέρω γιατί. Και μέχρι που τσακωθήκαμε, οπότε έδωσα τη σκητάλη εδώ στην Ελευθερία και οργάνωσε την επόμενη μέρα το τέλειο πρόγραμμα. Είπαμε ότι θα πάμε στις παραλίες να τις δούμε και όλες, με αφορμή ότι ψάχνουμε και κάνα βαρκάκι να μας πετάξει. Ψάχνουμε να βρούμε βαρκάκι για να μας πάει στο κλέφτικο. Ναι. Και αν δεν βρούμε το βαρκάκι θα έχουμε δει τις παραλίες. Και θα πάμε και στη πιο κοντινή παραλία να πετάξουμε τον ντρόν, έστω να το δούμε και από εκεί. Είναι όλα νοικιασμένα τα σκάφη, οπότε δεν υπάρχει κανένας για να μας πάει. Αυτή είναι η Αγία Κυριακή, έτσι, αυτή η παραλία με το βράχο και γενικά εδώ παίζει πολύ ιδιαίτερο ανάγλυφο, ψηλή άμμο. Τα πετρώματα είναι πάρα πολύ έτσι, ξεχωριστά σε σχέση με την υπόλοιπη Μήλο. Έκανε Ελευθερία τη βουτιά της. Πάω να κάνω κι εγώ παραλία Παλαιοχώρη. Εντυπωσιακή παραλία, παιδιά. Φοβερό το ανάγλυφο και οι χρωματισμοί που έχουν πίσω στα βράχια. Έχει πάρα πολύ ενδιαφέρον αυτό. Και ειδικά από ψηλά, από ό,τι είδα. Και αυτό το χαρακτηριστικό της παραλίας είναι το ακροτήρι μπροστά. Πάρα πολύ ωραία παραλία, πεντακάθαρα νερά,
κρυστάλλινα πραγματικά, δεν είναι τόσο το χρώμα, ας πούμε, εντυπωσιακό. Αυτό το οποίο ξεχωρίζει αυτή την παραλία είναι τα πεντακάθαρα νερά, πραγματικά είναι τζάμ, κρύσταλλο. Κάναμε κρύσταλλο. Θερμοκρασία πάρα πολύ ωραία, άξιζε τον κόπο να έρθουμε εδώ και να κάνουμε τη δουλειά μας. Λοιπόν, είμαστε παραλία Προβατά, στάση, για ανεφοδιασμό. Πριν που ήμασταν? Λοιπόν, περάσαμε από Φιριπλάκα και Τσιγκραδό. Είναι δύο παραλίες που είναι πολύ κοντά η μία από την άλλη. Τι γίνεται, το Τσιγκραδό είναι λίγο δύσκολο στην πρόσβαση. Πάρα πολύ ωραίο, μικρή παραλία, αλλά κατεβαίνεις με μια σκάλα. Τσιγκραδό είναι η παραλία αυτή, πολύ φωτογραφημένη, που έχει αυτή την ξύλινη σκάλα. Ναι. Δηλαδή είναι πολύ δύσκολη η πρόσβασή της. Έχει γίνει εκεί ένα χαντάκι από τα νερά και μέσα περπατάει το μονοπάτι και υπάρχει μια ξύλινη σκάλα που ο κόσμος ανεβοκατεβαίνει, πετάει τα πράγματά του και γενικά, όπως καταλαβαίνεις, εκεί δεν μπορούσαμε να πάμε με το μωρό, οπότε μείναμε στη Φιριπλάκα που δεν κάναμε βουτιά. Όχι, δεν κάναμε εκεί. Δεν κάναμε βουτιά. Το είδαμε όμως, ρε παιδί μου, γιατί εντάξει, δεν μπορούσαμε να πλησιάσουμε με το αμάξι, είχε πάρα πολύ κόσμο εκεί. Πάρα πολύ κόσμο, ναι. Πάρα πολύ κόσμο και ήταν δύσκολο. Αλλά μετά... αξίζει full. Και μετά που πάμε? Εσύ είσαι η καπετάνισσα. Αφού στα έχω πει πολλές φορές, δεν θυμάσαι. Γέροντας, παραλία Γέροντας, διότι η Ελευθερία, επειδή τελικά δεν θα πάμε στο Κλέφτικο. Κοίταξε, η ελπίδα πεθαίνει τελευταία. Ναι. Σωστό, το αφήνουμε. Αλλά από το Γέροντα είμαστε το κοντινότερο σημείο. Και επίσης έχει και μια καμάρα από ό,τι είδα που θυμίζει λίγο, τέλος πάντων, δεν πως στο Κλέφτικο, πήγαινε στο Γέροντα. Το ανάγλυφο εκεί της παραλίας θυμίζει λίγο Κλέφτικο. Ναι. Και πιθανότατα εγώ με τον ντρόν θα μπορέσω να φτάσω. Ναι. Τι άλλο να κάνω, σπαθιά να καταπιώ. Πώς πάει κάποιος στο Κλέφτικο, Ελευθερία, εσύ που το ψάξες? Για θαλάσσης. Για θαλάσσης μόνο. Ναι, αλλά έχει, ρε παιδί μου, μπορεί να πάρει ολοήμερη εκδρομή και να φύγει από εδώ από το λιμάνι. Από τον Αδάματα. Είτε να πάει στις παραλίες του Νότου, είτε... Τους κήπους και από την Αγία Κυριακή φεύγουν τα καραβάγια, τα ξύλινα, τα καΐκια, ποδών κόσμο και σε πάνε το Κλέφτικο. Θέλαμε να πάμε από εκεί γιατί αυτά κάνουν 3 με 4 ώρες τη διαδρομή. Δηλαδή πάνε και επιστρέφουν. Ενώ από τον Αδάματα κάνουν ολοήμερη βόλτα γιατί είναι και πιο μεγάλη η απόσταση. Οπότε εξαιτίας τη μικρή θέλαμε να έχει ήλιο, θέλει να πάμε πρωί. Δεν τα καταφέραμε τελικά. Να σου πω κάτι, καταλήγοντας. Θεωρώ ότι αξίζει πάρα πολύ ένα από τα δύο πράγματα που να κάνεις οπωσδήποτε. Το ένα είναι να πας στο Σαρακίνικο και το άλλο είναι να νοικιάσεις μία βάρκα. Εδώ τώρα τι έχουμε πάρει? Εγώ έχω πάρει μια ελληνική σαλάτα με ανθότυρο, από ό,τι βλέπω, ξινοτήρι και παξιμάδι και η Ελευθερία πήρε ένα energy ball. Δεν φαίνεται, μην το γυρίσω άλλο για αυτό. Όχι. Είμαστε πάρα πολύ ωραία, στη σκιά. Η μικρή το ευχαριστιέται από ό,τι φαίνεται, θέλει να κοιμηθεί. Παραλία μπροστά εξαιρετική. Όλες αυτές οι παραλίες του Νότου. Ναι, είναι πολύ ωραίες. Και έχουν όλες αυτό τα βράχια που είναι κόκκινο, πορτοκαλί, κίτρινο, κάτι τέρμα περίεργο. Ίσως θυμίσει λίγο Σαντορίνη. Ναι, την κόκκινη παραλία της Σαντορίνη, ίσως. Rate παραλίας 8 στα 10. Χρυσή ψηλή άμμος, πεντακάθαρα τα νερά προς τα μέσα γιατί προς τα έξω επειδή είναι ρηχά έχει μια θολούρα, γι' αυτό και βάζω 8 στα 10. Ο άλλος ένας βαθμός που χάνει είναι επειδή για την έκταση της παραλίας έχει αρκετές ομπρέλες, οπότε ένα 8 στα 10 και το γεγονός ότι είναι ρηχή ιδανική για όλους. Θα φτιάξει το viral παγωτό. Να σου πω κάτι, δεν ξέρω αν είναι viral παγωτό ακριβώς, αλλά είναι εύκολο παγωτό. Παίρνεις ένα πεπόνι, εγώ προτιμάω το πεπόνι. Το κόβεις στη μέση, βγάζεις τα σπόρια, το βάζεις στην κατάψυξη, το αφήνεις ένα βράδυ και μετά ρίχνεις, πάμε να το κάνουμε μαζί. Κάτσε να πάρω και το γάλα, να βγούμε και έξω για να μην ξυπνήσει μικρή. Πόσο εύκολο τώρα, θα ρίξω εγώ λίγο γαλατάκι. Ναι. Ρίχνω. Ναι. Και μετά παίρνω ένα κουτάλι και αρχίζω και ανακατεύω σιγά σιγά και ξύνω το πεπόνι για να
Ανακατευτεί. Είναι λίγο, στην αρχή είναι λίγο δύσκολο, λέμε. Είναι λίγο δύσκολο, ναι. Τώρα εμείς τα αφήσαμε και 2 βράδια. Τι 1, τι 2. Ναι, Το είχα παγώσει. ναι. Θέλουμε να γίνει καλό. Ίσως πρέπει να το αφήσω και 1-2 λεπτά. Είναι πάρα πολύ παγωμένο τώρα. Θες να βάλω εγώ δύναμη? Όχι. Γίνεται. Γίνεται, ναι. Ναι. Απλά, Γίνεται, φίλε. απλώς ρε εσύ, ήταν πάρα πολύ παγωμένο εκείνη τη στιγμή. Αυτά είναι τα γλυκά, εντάξει. Τέλεια κρεπάκια. Τυροπιτάκια. Ξέρω τι παγωτό θα βγει εδώ. Να, τι παγωτό χρήστηκα. Κοίτα, να έχεις μικρά παιδιά, πιστεύω είναι ωραίο, γιατί είναι ένα γεϊνό παγωτό. Ωραίο είναι. Έλα να δεις πώς γίνεται. Κοίτα πώς γίνεται. Εδώ, στην ουσία, τρίψε, γίνεται αυτό. Τρίψε, γίνεται έτσι. Σαν παγωτό δηλαδή, κανονικά. Απλά θέλει και δεν είναι και γλυκό καθόλου. Ναι, γιατί δεν έχει κάτι ρε παιδί μου, είναι σαν να τρως Να, παγωτό. παγωμένο πεπόνι. Μια ταλαιπωρία. Σαν γρανίτα είναι στην ουσία. Ναι. Εντάξει, δεν τρελάθηκα με αυτό το viral παγωτό που έχει το κάνω στο TikTok. Εντάξει, άμα να σου πω κάτι, αν ρίξεις και λίγο μέλι από πάνω. Βάζουνε μέλι. Τέλος πάντων, μεταξύ μας μου αρέσει καλύτερα να φάω το πεπόνι σκέτο. Για να είμαι ειλικρινής. Τώρα μας περιμένει το πρωινό. Παραγγείλαμε πρωινό να το φάμε εδώ. Παραγγείλαμε πρωινό σε box, να έρθει εδώ στη βίλα να το φάμε. Και μου είπες τώρα εδώ να κάτσουμε να τα πούμε και εγώ το μυαλό μου το Είναι στο εκεί, φαγητό, ωραία. Γιατί με περιμένει και γιατί το θα ξυπνήσει και η βλέπω. μικρή και δεν θα μπορούμε να τέτοιο. Που είναι μικρή, κοιμάται ακόμα. Και αυτό είναι ευχάριστο νέο. Α, όχι, εσύ έχεις σπανακό. Άρα δύο σπανακό και δύο τυρό. Ναι. Δεν να παίζει με την ελευθερία με το φαγητό. Εχθές με έριξες. Και επειδή ήμουν στα καλά μου, δεν είπα τίποτα. Τα γεμιστά δεν μου αρέσουν καθόλου. Το θεωρώ ένα χαζό φαγητό. Μια ιδέα. Κοίτα, με κιμά μ' αρέσουν. Η ελευθερία οτιδήποτε δεν έχει κρέας Ρε, παιδί το θεωρεί μου, χαζό φαγητό. Όχι, απλά. Εντάξει, δεν ξέρω, δεν μου αρέσουν τα γεμιστά. Δεν είναι. Εμένα μου τι αρέσουν είναι τα γεμιστά και μου αρέσουν και όχι παντρεμένα με κιμά. Χωρίς κιμά. Και επίσης τι άλλο δεν μ' αρέσει, το θεωρώ επίσης χαζό φαγητό. Τα γεμιστά βασικά είναι από τα φαγητά που δεν μ' αρέσουν καθόλου. Δεν βρίσκω νόημα. Νιώθω σαν να τρως και το ρύζι, ρε παιδί μου. Δεν ξέρω, δεν μ' αρέσει. Ένα φαγητό που επίσης θεωρώ χαζό, δεν μ' αρέσει καθόλου, είναι η πατάτα τηγανιτή. Ξέρεις ότι ένας που σε βλέπει αυτή τη στιγμή πραγματικά απορεί. Δεν μ' αρέσει. Η πατάτα τηγανιτή έχει μεγαλώσει γενιές και γενιές. Δεν μ' αρέσει. Όπως επίσης δεν μ' αρέσει το ψωμί. Όταν ήρθε ο Δημήτρης πρώτη φορά στο σπίτι. Εμείς ψωμί δεν έχουμε στο σπίτι. Από εδώ μου το πήρε το ζώμα. Ναι, για πες. Αυτό ήθελα να πω. Πες του εσύ, πες του. Άστο, παιδιά. Πάω στο σπίτι, εγώ μεταξύ έχω μάθει από τη μάρα μου στο μεσημεριανό το φαγητό. Πάντα ψωμί, Πάντα ψωμί σε φέτες δίπλα στο κλασική την ψωμοθήκη. Ναι. Λοιπόν. Και πάω στην ελευθερία στο φαγητό και δεν θυμάμαι καλά. Είχαμε σαλάτα στο πιάτο, δηλαδή είχαμε στο τραπέζι σαλάτα. Πες ότι ήταν Χωριάτικη. και λαδερό αυτό το φαγητό. Ναι, δεν θυμάμαι. Και λέω στην πεθερά μου, τώρα εντάξει είναι οι πρώτες φορές που βρισκόμαστε, τι να πω κι εγώ τώρα. Λέω, ξέρετε, λέω, μήπως έχετε κάτι, λέω, να βουτήξω, ξέρω εγώ. Και τι έδωσε. Και μου λέει, το μόνο που έχω στο σπίτι μου, παιδί μου, είναι φρυγανιές. Ολικής. Ολικής. Ρε φίλε, και τώρα χωριάτικη με φρυγανιά ολικής. Δηλαδή, εντάξει, κι άντε πες, το φαντάζεσαι σαν παξιμάδι, το τρως. Το φασολάκι το κοκκινιστό, πώς θα το φάω με φρυγανιά. Μπορείς να μου πεις, που μου έφερε η μητέρα σου φρυγανιές να πούμε το φασολάκι. Είναι δυνατόν. Το ψωμί το θεωρώ χαζό. Εντελώς χαζό, ρε παιδί μου. Έσωσε τον κόσμο στην πείνα. Εντάξει. Κάποια ιδιαίτερα ψωμιά τα τρώω. Αλλά ένα ψωμί που δεν έχει ιδιαίτερη γεύση δεν το τρώω. Απ' την άλλη, μακαρόνια μπορώ να φάω και σκέτα. Μ' αρέσουν πάρα πολύ. Τα μακαρόνια δεν τα θεωρώ χαζό φαγητό. Σόπα. Θέλει κρέας η ελευθερία. Θέλει κρέας, θέλει να τρώει κρέας. Σου μίλησε η Αφροδίτης Μήλου. Μου μίλησε. Ναι. Κοίτα, μου έδωσε μια ενέργεια. Δεν ξέρω εγώ πώς θα τη διαχειριστώ όμως. Αυτό είναι το θέμα. Το νησί αυτό, παιδιά, δοκιμάζει τα ζευγάρια, να ξέρετε. Το νησί αυτό δοκιμάζει τα ζευγάρια. Δηλαδή, έρχεσαι εδώ και παίρνεις μια φοβερή ενέργεια και ένα boost. Το οποίο boost όμως αυτό πολλές φορές έχει τη δυνατότητα να εκτινάξει λίγο και τα νεύρα στα άκρα. Οπότε τι γίνεται, έρχεσαι στο νησί και τι σου λέει η θεά Αφροδίτη. Η θεά του έρωτα και του κάλους και της ομορφιάς. Ήρθες στο νησί μου
Δεν θα σε αφήσω έτσι. Πάμε να σε δοκιμάσω πόσο ερωτευμένος είσαι με τη σύντροφο ή τον σύντροφό σου. Και σε σφαιροκοπανάει, παιδιά, εκεί στο σαρακινικό, δηλαδή πραγματικά η ενέργεια είναι άλλο πράγμα. Και σε δοκιμάζει. Σε φτάνει στα άκρα και μετά εκεί κρίνεται η σχέση. Εμείς αντέξαμε σε αυτό το ταξίδι. Ξέρω όμως από μαρτυρίες ζευγαριών οι οποίοι χωρίσανε λίγο μετά τη Μήλο, χωρίσανε κατά τη διάρκεια του ταξιδιού. Και ξέρω και μια περίπτωση που δεν χωρίσανε πριν έρθουν τη Μήλο. Αυτή δεν πρέπει να ήταν καθόλου. Έτσι είναι η Αφροδίτη, παίζει μαζί σου. Θέλω να μάθω. Παίζει η Αφροδίτη μαζί σου, σε βράζει. Σε καίει, δεν σε αφήνει έτσι. Οπότε, αν θες να δοκιμάσεις τη σχέση σου, έλα στη Μήλο. Να σου πω, μόνος σου έρχεσαι στη Μήλο? Όχι. Όχι. Όχι, παιδιά. Δεν είναι ενέργεια να έρθεις μόνος σου, solo. Έχει πολλά πράγματα να κάνεις, αλλά είναι τόσο έντονο το στοιχείο του ζευγαριού στο νησί, του ρομάντζο κτλ. Που θέλοντας και εμείς, εκτός και σκοπό να ερωτευτείς στη Μήλο. Μπορεί για σένα η Θεά να έχει βρει το τέρι σου και να στο φανερώσει στη Μήλο, δεν ξέρω. Αλλά solo travelers δεν επιλέγουν τη Μήλο. Άλλο ένα σκηνικό ταινίας. Στο κλίμα. Στο κλίμα. Επίσης. Ελευθερία, πού βρίσκεσαι? Ρε, είναι τέλεια. Είναι σαν σκηνικό από ταινία. Δεν είναι τέλεια? Ναι, ρε, εσύ. Πραγματικά νομίζω ότι ήξερες έχει φτιαχτεί για κάποια ταινία. Είναι τέλεια. Τις μικρές της αρέσει, λες? Ναι. Τώρα είναι στα γλυκά της, δηλαδή. Αυτή είναι η γλύκα της τώρα. Δεν είναι γκρίνια, αυτό είναι γλύκα. Must visit λοιπόν. Ναι, οπωσδήποτε. Οπωσδήποτε. Και για ηλιοβασίλεμα λένε ότι είναι πάρα πολύ ωραία. Όλη μέρα βασικά. Λοιπόν, παιδιά, εδώ κανονικά είναι όλα Airbnb. Τη βραδιά είναι πανάκριβα για να μείνει κάποιος. Έτσι υπάρχουν και κάποια shop, δηλαδή ένα souvenir shop σε ένα από αυτά τα σπίτια. Τρομερό αυτό η πανδεσία χρωμάτων που δημιουργείται εδώ, ένα ουράνιο τόξο δίπλα στη θάλασσα και με φώτο τα βαρκάκια. Όλα αυτά μαζί, παιδιά, δημιουργούν ένα παραμυθένιο σκηνικό, μια πανέμορφη ατμόσφαιρα. Πολύ ρομαντικά στη Ελευθερία εκεί. Πολύ ωραία. Ναι. Πολύ μου άρεσε. Νομίζω είναι μετά το Σαρακίνικο το νούμερο 2 Ναι. που πρέπει να δει κάποιος στη Μήλο, εννοείται, είναι το κλίμα. Θα έμενες εδώ? Εννοείται. Πόσες μέρες? Δεν ξέρω, λένε ότι έχει φούλη υγρασία και αυτό, τώρα δεν ξέρω. Θα έμενα πάντως. Οκ. Εννοείται θα έμενα. Πιστεύω είναι πολύ ωραία. Πολλές φορές όταν φυσάει εδώ πέρα, λένε, Μπαίνει το νερό μέσα. μπαίνει νερό μέσα και γουστάρει ο κόσμος. Εντάξει, είναι και αυτό μέρος, ξέρεις. Φαντάζομαι ότι να κοιμάσαι και να γίνεις μουσκεμα. Ναι. Όχι, Και από ό,τι είδα δεν έχουν και στρώματα μέσα, είναι Ξέρεις τι, φαντάζομαι. χτισμένα. Αυτούς τους ανθρώπους, ξέρω εγώ, 50 χρόνια πριν, που αυτά δεν τα θέλανε, είχαν υγρασία, τα είχαν για πέταμα και που να φανταστούν ότι αυτά μπορούν να τα νοικιάζουν και 800 ευρώ τη βραδιά τώρα. Ναι. Πώς αλλάζει. Ποιος θα το ξέρει αυτός που είχε εδώ πέρα το σύρμα του που έβαζε τη βάρκα του? Θα τον νοικιάζει μετά 800 ευρώ Ναι. το εγγόνι του, ας πούμε. Ναι, ότι το εγγόνι του θα γινόταν πλούσιο από αυτό το δωματιάκι. Αυτό, ναι. Κάποιοι ντόπιοι έμεναν ακόμα εκεί. Πάνω από το κλίμα είναι κρεμασμένη η πλάκα. Επόμενη στάση. Στο κάστρο, στη χώρα να δούμε το ηλιοβασίλεμα. Πήγαμε. Ανέβηκαμε στην πλάκα, στον οποίο υπάρχει τεράστιο πάρκινγκ να αφήσεις το αυτοκίνητό σου και από εκεί πήραμε τα πόδια με το μάρσιπο, εννοείται αυτή τη φορά και όχι καρότσι, και ανέβουμε στο κάστρο. Ωραία, απίστευτα. Τα πιο ωραία μέρη είναι αυτό εδώ, το καμπαναριό και ο ήλιος. Τι με εντυπωσιάζει στη Δύση πιο πολύ? Το ανθρώπινο στοιχείο. Δηλαδή, τι θέλω να πω?
Όλοι μιλάνε σιγά σιγά. Λες και έχεις... Σέβονται τη στιγμή. Μπράβο. Λες και έχεις έρθει εκκλησία, δηλαδή είναι ένα τελετουργικό αυτό. Και ξέρεις ποια είναι η τελετουργία αυτή? Ότι με αυτόν τον τρόπο, νομίζω, αποχαιρετάς τη μέρα που πέρασε. Σαν τη Μάρια που πέρασε όμορφα και εγώ πέρασα όμορφα. Εξαιτίας του προγράμματος που έβγαλες. Είναι ένα τελετουργικό λοιπόν, να αποχαιρετήσουμε τη μέρα. Να σου πω κάτι, και μακάρι να το κάναμε αυτό και στην Αθήνα. Και ο καθένας στην καθημερινότητά του. Θα ήταν ωραίο την ώρα της Disney, κάναμε το τελετουργικό του αποχαιρετισμού. Ή την Ανατολή, ας πούμε. Εντάξει, η Ανατολή είναι λίγο πιο δύσκολο. σκληρό. Ναι, εντάξει. Αλλά η Δύση είναι ωραίο να αποχαιρετάς τη μέρα, να κρατάς αυτά που θες να κρατήσεις και να αφήνεις τα κακά. Να κρατάς τα καλά και να αφήνεις τα κακά. Ένα από τα πιο όμορφα ηλιοβασιλέματα που έχω δει ήταν από εκεί και ναι, το ηλιοβασίλεμα στη Μήλο θεωρώ, συγχώραμε, είναι πιο ωραίο από τη Σαντορίνη. Εμένα μου άρεσε περισσότερο, προσωπικά μου άρεσε περισσότερο. Το ηλιοβασίλεμα στη Μήλο μου άρεσε περισσότερο από τη Σαντορίνη. Αυτή είναι η πλατεία εδώ, η πλατεία της Πλάκας. Α, έχει αεράκι σήμερα, έβαλε αεράκι. Very happy. Βρήκαμε καρπουζόπιτα. Ωραίο καφέ. Λοιπόν, κάτσαμε εδώ μπροστά στην πλατεία, στο καφενείο μάλλον, της Πλάκας. Και μπροστά μου έχω μία, τι έχω δεξιά? Ένα φλαούνι με μήλο. Φλαούνι με μήλο και μια καρπουζόπιτα. Κάτσε να τη δείξω. Αυτό είναι το φλαούνι. Φλαούνι και αυτή είναι η καρπουζόπιτα. Λοιπόν, θέλω όπως είσαι να μου κάνεις κομματάκι ένα την καρπουζόπιτα και να μου κάνεις να φάω. Να σου πω να πιω λίγο νερό. Πιες νεράκι. Διψούσες, Διψούσες, Διψούσες. Πάρα πολύ. Κι εγώ διψάω. Κάτι αντίστοιχο θα κάνω κι εγώ. Κάτι καρπουζόπιτα θες? Καρπουζόπιτα, ναι. Εντάξει, εγώ έχω ξαναφάει στη Φολέγαδρο. Είναι γλυκιά όμως εδώ. Για να δω. Κοίτα, γενικά σε πολλούς δεν αρέσει. Κοίτα. Αλλά δεν θα σε επηρεάσει, ούτε θα να δοκιμάσεις πρώτα. Εγώ δεν μπορώ να σου πω τρελάθηκα, αλλά μου αρέσει. Ενώ την τρώω. Να σου κόψει από εδώ. Και φλαούνι. Τυχαία εντάξει το είδαμε στο κατάλογο και λέμε ας το πάρουμε κι αυτό. Το φλαούνι. Ναι, δεν το είχαμε ακούσει. Πιο ωραίο. Πιο ωραίο. Κατσάτε κι εγώ. Πιο ωραίο το φλαούνι. Λοιπόν, η Ελευθερία έχει μια πάρα πολύ ωραία ιδέα. Ώστε μέχρι το βράδυ της 10:30 που έχουμε κλείσει το τραπέζι, να κάνουμε στάσεις έτσι για να παίρνουμε γεύσεις. Να σου πω κάτι, εμένα μου άρεσε πολύ. Είδες. Τελικά σου άρεσε η καρπουζόπιτα. Άρεσε πολύ. Πάει και το φλαούνι. Άρα στη Φολέγαδρο μάλλον κάτι δεν είχαν κάνει καλά. Ενώ εδώ στην Πλάκα. Για να δω και το φλαούνι. Και γενικά, παιδιά, από ό,τι φαίνεται είναι πάρα πολύ καλό το μαγαζί εδώ και έχει φοβερά γλυκά και πρωινά. Αν έρθετε στην Πλάκα να κάνετε μια στάση γιατί είναι ωραία έτσι, χαζέψει και τον κόσμο που περνάει. Από εκεί μετά πήγαμε στο κλίμα. Κοιμήσαμε τη μικρή και να είμαστε σίγουροι ότι θα πάρει το βραδινό της ύπνο και δεν θα μας ενοχλήσει. Έχεις συναντήσει ποτέ κάποιο τύπο που θεωρείς ότι είναι πολύ γκαντέμις και λες μην ασχοληθεί μαζί μου, μην μου πει τίποτα γιατί άμα μου πει θα με γκαντεμιάσει. Να το έχεις νιώσει από τη στιγμή που σου λέει γεια σου. Ναι, ναι. Λοιπόν, υπήρξε ένας τύπος εχθές που λέει «Α, η μικρή κοιμάται» και λέω «Ναι, όλο το βράδυ δεν ξυπνάει». «Α, αλήθεια». Και λέω «Χειρέ γάμο». Και ξύπνησε 3 φορές. Είχε να το κάνει πολύ καιρό αυτό. Πολύ καιρό. Τέλος πάντων. Μας τη ματιάξανε τη μικρούλα. Ελευθερία, τι παραγγείλαμε? Λοιπόν, πήραμε μια ταραμά.
Πήραμε μία μύδια χνιστά που παίρνω πάντα γιατί μου αρέσουν πάρα πολύ. Μία σαλάτα με ροδάκινο που δεν έχω ξαναφάει. Και 2 κυρίως παραδοσιακά πιάτα. Το ένα είναι με φιλέτο λαβράκι και μουσα από κακαβιά. Και το άλλο, τι ήταν Δημήτρη που πήρες, με χόρτα είχε. Το άλλο ήταν πιάτο ημέρας, παραδοσιακό πιάτο λέει, με ψάρι ημέρας, φιλέτο, με σέλινο και πράσο. Και πράσο. Αυτό. Και μόλις ήρθε η σαλάτα, περίμενε. Με τα ροδάκινα. Ωραία θα φάμε νομίζω εδώ. Πάρα πολύ ωραία και η σαλάτα και ο ταραμάς. Ωραίο εστιατόριο. Οι τιμές ενός καλού εστιατόριου, έτσι. 20 πλάσι τα κυρίως. 22. Αλυφές περίπου στο 10 ευρώ, 8 με 10 ευρώ. Παλιά τρώγαμε τις φορές στα ταξίδια. Θα ξαναρχόσουν στη Μήλο. Ναι ρε εσύ. Βασικά τώρα ξέρεις τι γίνεται, στεναχωριέμαι που φεύγω. Εγώ θέλω πολύ να ξανάρθω στη Μήλο. Ναι, είναι όντως αυτό, γιατί κάποιες φορές λες εντάξει θα ξαναρχόμουν, όντως θέλω να έρθω. Ναι. Αν μας βλέπεις πρώτη φορά, κάνε μια εγγραφή στο κανάλι για να έρθεις μαζί μας και στα επόμενα ταξίδια. Like στο βίντεο και comment αν έχεις έρθει στη Μήλο ή αν θα ερχόσουν μετά από αυτό το βίντεο. Ή πράγματα που μας προτείνεις να κάνουμε την επόμενη φορά που θα έρθει. Πράγματα για να έρθω την επόμενη φορά που δεν έχουμε κάνει. Αυτά, να περνάτε τέλεια, καλό καλοκαίρι και σκεφτόμαστε πάντα θετικά. Πάντα θετικά. Αυτό το φόρεμα το λες Ήριδα νομίζω, αν δεν κάνω λάθος. Το λέω Ήριδα, το φοράω τόση ώρα, δεν έχεις πει τίποτα. Δεν έχω πει τίποτα και ξέρεις τι σκέφτηκα τώρα. Ήριδα, από το χρώμα της Ήριδος. Ναι. Όταν το φωτίζει ο ήλιος γράφει πολύ ωραία αυτό το χρώμα. Μπράβο, μπράβο σχεδιάστρια. Αυτά.